πήγε, ρε παιδιά? Η τεστοστερόνη αυτή που πήγε? Δεν ξέρω. Η παλιά, έτσι. Εγώ τη βαρβατήλα, Βαρβατήλα. την αντρίλα, δεν τη βλέπω σήμερα. Σήμερα οι άντρες είναι υπερευαίσθητοι. Για να μην σου πω για την ατακάρα που λένε έτσι και την ακούω συχνά πυκνά, έτσι. Την έχω ακούσει. Δεν είμαι καλά αυτό το διάστημα. Δεν είναι σκέτη. Έχει και συνέχεια. Έχω τα ψυχολογικά μου. Νιώθω κενός. Ή ακόμα καλύτερα, κατάθλιψη. Α, ναι, και αυτό. Το ότι έχουν οι άντρες κατάθλιψη. Έχουνε. Και οι γυναίκες δεν τολμούν να μιλήσουν γι' αυτό. Όχι. Με τόσα πράγματα που έχουν. Και οι άντρες κατάθλιψη. Παλιά, Ναι. καλούσε κάτι στο σπίτι. Ναι. Έτρεχε ο άλλος στο εργαλείο, το καζαλιάκι πήγαινε εκεί πέρα, τσάκ, πάμε στο έφτιαχνε. Τώρα μας σου καλάς τώρα στο σπίτι, τι τρέχει να κάνουμε? Το Google. Γκουγκλάρουνε. Και YouTube. Να δούνε στο βίντεο πώς θα το φτιάξουν. Και πώς θα καρφώσω τον πίνακα στον τοίχο. Θα σου πω το πιο εύκολο από το Google. ChatGPT. Α, ναι, έχουμε και αυτό τώρα. Το γράφω. Και δεν θέλω να το γράψω και βαριέμαι κιόλας. Αλλά το κάνουν και κρυφά έτσι. Υπάρχουν εδώ πέρα, το κάνουν και μετά έρχονται έτσι με ύφος καρδιναλίων και σου λέει θα γίνει έτσι και έτσι. Ξέρω εγώ. Ναι. Ο ανδρισμός, φίλε, στις μέρες μας βρίσκεται. Πού βρίσκεται? Πού βρίσκεται? Στα τάρταρα. Στα γυμναστήρια. Στα τάρταρα θα πω. Εκεί θα βρεις μόνο τεστοστερόνη. Φουλ. Από αυτά που κουμπώνουν. Έτσι. Ό,τι κουμπώνει ο καθένας. Τους βλέπεις όλους το τίγκα, έτσι αυτό, βάρη, και κάτι κραυγές. Εννοείται. Όλοι δεν. Αυτό. Αλλά το συνδυάζουν με κολλητό αμάνικο μπλουζάκι, ξέρω εγώ. Και κολλάν πολύ και κολλάν. Και ταυτόχρονα selfie. Δεν θα βγάλεις μία selfie. Selfie βγάζεις παντού. Από το λεωφορείο μέχρι το να μην πω. Και μετά λένε για μας, έτσι. Τι θα πούνε. Εν πάση περιπτώσει, αυτό ήταν το δελτίο ειδήσεων που θα θέλαμε να πούμε, δεν το είπαμε τελικά, καταλάβατε. Shit happens.